Λέει, κάνε και εσύ κάτι. Κάσε, πού συμβούλωσα. Γιατί και να μη σου. Κάθε φορά, ρε φίλε. Έμεινε έξω Αντώνης. Δεν έλα. Ρε περίμενε, ρε περίμενε! Να τον πετάξουμε κάτω αυτόν, να τον πετάξουμε κάτω αυτόν το μαλάκι. Έλα, μείνει πίσω. Νικόλα, πέταξε τον κάτω, πέταξε τον κάτω. Πέταξε τον κάτω, πέταξε τον κάτω! Άμα το πουλαό μου. Wow, νόμιζα. Ναι, δεν το έκανα. Ρε, άλλη γάμο το σώζει. Τι είδες. Πάτε τον, χωρίς πλάκα, φιλίτσι πάνω το. Πάλι. Τι χαμάνε ρε πάστα. Άσε με ρε μαλάκα το κάτω. Είσαι γκέι! Εδώ είσαι ένα μουνό πάνω ρε. Δες να μου νύλε γάμο το... Ωραία! Είναι αυτό ρε. Δες που είναι στη γωνία. Και θα το αφήσω, θα τον αφήσω. Έλα. Πού τον μπολέ, πήγε με τον μπολέ. Νικόλα, τον μπολέ. Guarda. Va περάστε. Έλα, περάστε. Ρε είσαι μαλάκας ρε Νικόλα! Ρε μαλάκες, μου πήγε. Μαλάκα, πυθικομούνι! Αφού το πατάει κανείς ρε μαλάκι, πώς δουλεύει. Να το πατάει. Ρε μαλάκα. Ρε Νικόλα είσαι μαλάκας γάμο το θεό. Έλα, περάστε, ναι. Ω, μερέντα. Όχι ρε. Έλα, θα μου ανοίξει κάποιος. Θα πάει κάποιος δεξιά ρε. Α, για το πράσινο. Ρε το μπλε ρε μαλάκα. Πάτω Όχι ρε γαθέμενε. Μόνος ο μαλάκας έπεσε ειλικρινά ρε. Έπεσε μόνος στην κουβία ρε. Εδώ μαλάκα. Ναι, σαν να μου το πατάξεις εσύ ηλίθιε. Έλα ρε μαλακτή. Δεν ίντερνετ. Πράσινο. Πάνω βροντιάρι, πάνω βροντιάρι. Το μπέικον είσαι εδώ ρε μαλάκα από το πουτάνα μου ρε. Πάνω το πάνω ρε βροντιάρι. Πάτε το χόρτο γυμναρικουάρι να χασισιάρι. Γαμιώνε, έτσι, πίσω όλες. Πάνω ρε βροντιάρι. Α, το κόκκινο ρε. Γάμω την... Α, γι' αυτό δεν έπεσε. Έλα το πέτυχα. Καλά ρε. Στο μπούτσο! Χαμό τη ράγια. Στα ίσα έπεσε ο μαλάκας. Θέλω σεξ. Ρε! Μαλάκης δεν χρειάζεται το κουμπί, περίμενε, δεν χρειάζεται το κουμπί ρε. Μάγκης δεν χρειάζεται το κουμπί, περίμενε, μην πατάς το κουμπί. Μην πατάς μία το κουμπί, δοκιμάστε. Ρε βλέπεις γίνει πάνω κάτω μόνος του μαλάκα ρε μαλάκα. Ω, θα πατάω. Παίρνω ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, το fuck. Τελείωνε κάτω. Ανοίξτε ρε. Ρε μην πόρτα ρε μαλάκα. Μαλάκα, αυτιστική ρε. Καλά πάθω τώρα.
Μετά λες να μην είμαι αρχίδι, παλιό αρχίδι, τριχωτέ. Κόψε μου πανακόψε. Πώς έπεσες ρε μαλάκα! Τρόμαξα ρε, έπεσε για λίγο. Τι κύριε μαλάκα. Τώρα κι αυτό ρε. Μόνος του ρε, δεν έχει κάτι κουμί! Δεν έχει κάτι αμαία! Πέφτω μόνος τους ρε. Νίκο πάλι! Βλέπε θα τις ρίξω, βλέπε! Ναι, συγκεκριμένο. Άμα τα πουλάω μου.